Σας ευχαριστώ. Πραγματικά είναι τιμητική η πρόσκληση. Ευχαριστώ και εσάς και τον ΕΦΕΧ. Βάζω το χρονόμετρο για να μην μακρηγορήσω. Πράγματι, είναι πολύ επίκαιρο το θέμα, όχι μόνο λόγω των ανακοινώσεων των χθεσινών, αλλά και γενικότερα παγκοσμίως γίνεται πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση αυτή τη στιγμή για το ρόλο τον θετικό που μπορεί να έχουν τα μη συνταχογραφούμενα φάρμακα, τα OTC, στο σύστημα υγείας και στην οικονομία γενικότερα. Και για τον λόγο αυτό θα σας παρουσιάσω ορισμένα στοιχεία, όπως μου ζητήθηκε από τους διοργανωτές, για την αυτοφροντίδα στην Ελλάδα και διεθνώς. Και στο τέλος, έτσι, όπως κάνω εμείς οι καθηγητές, για να ευλογήσω λίγο τα γένια μου, θα σας δείξω και μια μελέτη που κάναμε με έγκριτους συναδέλφους πρόσφατα, για να δούμε αν άλλαζε το θεσμικό πλαίσιο των μη συμφάς στη χώρα, ποια ενδεχομένως θα ήταν τα οικονομικά ωφέλη για τη χώρα μας. Είμαι και ένας άνθρωπος που μου αρέσουν οι προκλήσεις, το ξέρουν αυτό όσοι με ξέρουν καλά, οπότε δεν θα αποφύγω να σχολιάσω ορισμένα από αυτά που γίνονται τις τελευταίες μέρες στη χώρα μας, αναφορικά με το ρόλο των μη συμφά. Τα μη συμφά έχουν κατά ένα περίεργο τρόπο μπει στην ατζέντα τα τελευταία 2-3 χρόνια των μεταρρυθμίσεων. Έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση στη χώρα για την απελευθέρωσή τους, των τιμών τους, του δικτύου διανομής τους. Θεωρώ ότι η συζήτηση αυτή μάλλον είναι κακά πληροφορημένη αυτή που είτε συζητούν το θέμα αυτό. Ακόμα και, όπως θα σας δείξω, ακόμα και διεθνείς οργανισμοί όπως ΩΣΑ, οι εισηγήσεις που μας κάνουν οι εμπειρογνώμονές τους είναι σε αντίθεση με τις εκτιμήσεις των ίδιων των αναλυτών τους, κάτι που πραγματικά δεν μπορώ να εξηγήσω. Αυτοθεραπεία, λοιπόν, όπως είπε και ο Κοσμάτος, η πρόληψη, η αντιμετώπιση συμπτωμάτων και ασθενειών μέσα από τις ίδιες μας τις ενέργειες και πρωτοβουλίες. Οφείλω να πω ότι είναι εδώ και ο κύριος πρόεδρος της Επιτροπής της Λίστας. Είναι, λοιπόν, η αυτοθεραπεία από τις πρώτες μορφές διαχείρισης της υγείας μας. Ο άνθρωπος από την αυτοθεραπεία ξεκίνησε πριν πάει στους επαγγελματίες υγείας. Για να δούμε, λοιπόν, τι γίνεται διεθνώς. Βλέπουμε ότι, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως από τον κ. Κοσμάτο, σχεδόν σταθερά στις περισσότερες χώρες στον κόσμο, βλέπετε εδώ Αμερική, Ελβετία, Σουηδία, Ευρώπη, λοιπόν, ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού, ένα περίπου 10 με 11% του πληθυσμού, καταφεύγει στην αυτοθεραπεία. Γιατί καταφεύγει στην αυτοθεραπεία, είτε γιατί βολεύει. Είναι πολύ πιο εύκολο να πας στο φαρμακείο και να πάρεις ένα φάρμακο, από ότι το να κλείσεις ένα ραντεβού και να πας στο γιατρό. Γι' αυτό και το μεγαλύτερο όφελος, ένα πολύ μεγάλο σημαντικό όφελος της αυτοθεραπείας έχει να κάνει με την πρόσβαση των ασθενών. Και αυτό θα πρέπει να το κρατήσουμε, την πρόσβαση των ασθενών στο φάρμακο, σε μια χώρα που έχει το μεγαλύτερο και πιο πυκνό δίκτυο φαρμακείων στον κόσμο. Έχουμε το πιο πυκνό δίκτυο φαρμακείων παγκοσμίως, 11.500 φαρμακεία. Επομένως, λοιπόν, το να πηγαίνεις στο φαρμακείο και να παίρνεις το φάρμακό σου προάγει πάρα πολύ την πρόσβαση στο φάρμακο. Επίσης, όπως βλέπετε σε πολλές περιπτώσεις, αυτή είναι μια παγκόσμια μελέτη που έγινε πρόσφατα, έχει να κάνει με το consultation fee. Δηλαδή, είναι πολύ πιο εύκολο να πας να πληρώσεις, να πάρεις ένα φάρμακο 10, 12, 15 ευρώ, βλέπω εδώ και το κύριο Μπραβδάκη, από το να κλείσεις ραντεβού και να περιμένεις μια-δύο εβδομάδες να δεις τον γιατρό σου, να πληρώσεις, ξέρω εγώ, ασφαλιστικό φορέα και εσύ 50 ευρώ για να πάρεις ένα φάρμακο και μια συνταγή το 10 ευρώ. Άρα, λοιπόν, έχει να κάνει και με οικονομικούς λόγους. Και όπως βλέπετε, πολλές φορές έχει να κάνει με λόγους αποτελεσματικότητας. Δηλαδή, ένα μεγάλο ποσοστό των ανδρών περισσότερο δηλώνουν εδώ κοντά στο 30% ότι θέλουν γρήγορο pain relief. Δηλαδή, γρήγορη απαλλαγή από τον πόνο, και γι' αυτό καταφεύγουν στην αυτοθεραπεία. Και μάλιστα, οι ασθενείς που καταφεύγουν στην αυτοθεραπεία, όπως δείχνει εδώ μια πάρα πολύ μεγάλη μελέτη που έγινε, είναι πάρα πολύ ικανοποιημένοι. Εδώ βλέπετε, οι καταναλωτές μη συνταγογραφούμενων φαρμάκων είναι εξαιρετικά ικανοποιημένοι όταν καταναλώνουν τα φάρμακα αυτά, με ποσοστά ικανοποίησης αρκετά υψηλά. Ποιες είναι οι παθήσεις για τις οποίες καταφεύγουμε σε αυτοθεραπεία? Τις βλέπουμε εδώ, τις ξέρετε πάρα πολύ καλά, οπότε δεν θα τις επαναλάβω. Όπως δεν θα επαναλάβω και τις κατηγορίες των φαρμάκων, θα σας δείξω περισσότερα στατιστικά στοιχεία για το ποια φάρμακα είναι αυτά που κατά κύριο λόγο συνταγογραφούνται στην Ευρώπη σε σχέση με την Ελλάδα. Όπως, λοιπόν, ανέφερε, και εδώ θέλω να στρέψω την προσοχή σας, ο κύριος Κοσμάτος, βλέπετε ότι καταρχήν στην πράσινη γραμμή ότι αφορούν τα μη συμφά, τα μη συνταγογραφούμενα φάρμακα, γύρω στο 11% της παγκόσμιας δαπάνης για φάρμακα. Δηλαδή, είναι η παγκόσμια δαπάνη γύρω στα 744 δισεκατομμύρια ευρώ
κοντά στο 1 δισεκατομμύριο δολάρια, 85 δισεκατομμύρια, ένα σημαντικό λοιπόν μέρος της φαρμακευτικής μας φροντίδας σχετίζεται με τα μη συνταγογραφούμενα φάρμακα. Αλλά αυτό που είναι επίσης άξιο αναφοράς είναι, σύμφωνα με την IMS, η οποία τη γνωρίζετε όλοι, είναι πολύ έγκριτος παγκοσμίως οργανισμός που παρακολουθεί τον τομέα του φαρμάκου και έχει από τα πιο έγκριτα στοιχεία, βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια, όπως υποδηλώνουν οι γραμμές, προσπαθώ να δω αν έχει laser pointer, όπως βλέπουμε στις πορτοκαλί μπάρες, τα τελευταία χρόνια ο ρυθμός αύξησης της αγοράς του τομέα του νότης είναι πολύ μεγαλύτερος από το ρυθμό αύξησης των φαρμάκων ευρύτερα. Δηλαδή αυξάνεται η χρήση τους, όπως υποδηλώνει το μερίδιό τους χρονιά προς τη χρονιά στην δαπάνη, με πολύ μεγαλύτερους ρυθμούς. Και αν δούμε εδώ πέρα παγκοσμίως τι γίνεται, βλέπετε ότι κατά μέσο όρο, και αξίζει αυτό, κατά μέσο όρο κοντά στο 5% αυξάνεται η δαπάνη για μη συνταγογραφούμενα φάρμακα ετησίως. Αυτό είναι σημαντικό νούμερο, δεδομένου ότι η φαρμακευτική δαπάνη πλέον, λόγω της κρίσεως και λόγω των περιοριστικών μέτρων που λαμβάνει περισσότερες κυβερνήσεις παγκόσμιες, δεν αυξάνεται, συγκρατείται. Και βλέπετε ότι και στην Ευρώπη, αλλά και σε άλλα μέρη του κόσμου, δίνεται πάρα πολύ μεγάλη έμφαση. Εδώ οφείλω να σας πω ότι τα μη συνταγογραφούμενα φάρμακα παίζουν εξαιρετικά σημαντικό ρόλο αυτή τη στιγμή στις αναπτυσσόμενες οικονομίες, δηλαδή η Κίνα, Λατινική Αμερική, στην Ασία, διότι οι χώρες αυτές, όπως καλά γνωρίζετε, δεν έχουν συστήματα κοινωνικής ασφάλειας όπως τα δικά μας. Δεν καλύπτουν τον πληθυσμό, ας πούμε, για παράδειγμα στην Κίνα ή στη Ρωσία, αν πάει κανείς, το δημόσιο σύστημα υπηρεσιών υγείας καλύπτει κάτι λιγότερο από 10% του πληθυσμού. Επομένως, λοιπόν, ο πληθυσμός σε αυτές τις χώρες, η βασική του λύση που έχει προκειμένου να προασπίσει την υγεία του είναι η αυτοφροντίδα και η χρήση των μη συμβά. Και γι' αυτό βλέπετε ότι στις αναπτυσσόμενες οικονομίες, εδώ στις πρώτες χώρες του Ανατολικού Μπλοκ και στη Λατινική Αμερική, όσο και στην Ασία, βλέπετε πόσο ραγδαία αύξηση υπάρχει στο κομμάτι του μη συμβά. Σε ό,τι αφορά την Ευρώπη, επίσης, βλέπετε ότι σε πάρα πολλές χώρες αυξάνονται, στην Ιταλία, στην Αυστρία, στην Ελβετία. Εδώ στη χώρα μας, δυστυχώς, είναι από τις ελάχιστες χώρες που ο κύκλος εργασιών των μη συμβά δεν ακολουθεί το πρότυπο των υπολείπων χωρών. Αλλά βεβαίως γνωρίζουμε όλοι πάρα πολύ καλά ότι η παρέμβαση που έχει γίνει στο ελληνικό σύστημα υγείας και στον τομέα του φαρμάκου ειδικότερα, είναι η μεγαλύτερη παρέμβαση που έχει γίνει σε καιρό ειρήνης σε μια οποιοδήποτε χώρα. Η συνολική φαρμακευτική δαπάνη της χώρας έχει μειωθεί κατά 60% τα τελευταία χρόνια. Επομένως, λοιπόν, θα ήταν εξαιρετικά δύσκολο να μην βιώσει μέρος των παρεμβάσεων και των μειώσεων αυτό και ο συγκεκριμένος κλάδος. Αυτό όμως που θέλω να τονίσω είναι ότι η κατακεφαλή δαπάνη της χώρας μας, τη βλέπετε εδώ, για μη συμβά, θα δείξω πάρα πολλά στοιχεία που συνηγορούν στο γεγονός ότι δεν τα χρησιμοποιούμε τα μη συμβά όπως οι υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Και γι' αυτό και δεν απολαμβάνουμε, όπως θα δείξω στη συνέχεια, τα οικονομικά ωφέλη που θα μπορούσαμε να επιτύχουμε αν τα χρησιμοποιήσαμε τόσο σωστά όσο οι υπόλοιποι. Εδώ βλέπετε λοιπόν ότι μειώνεται η χρήση των μη συμβά, αλλά το σημαντικότερο βλέπετε ότι η κατακεφαλή δαπάνη για μη συμβά στην Ελλάδα είναι χαμηλότερη σε σχέση με ανεπτυγμένες οικονομίες όπως είναι η Νορβηγία, η Ιταλία, δίπλα μας, το Βέλγιο. Και μάλλον είναι στα επίπεδα χωρών υποδιέστερων ή τουλάχιστον κάποια χρόνια πριν ήταν υποδιέστερες από εμάς στον τομέα της οικονομικής ανάπτυξης, στα επίπεδα της Σλοβακίας, της Τσεχίας, της Ρωσίας. Επομένως, λοιπόν, υπολείπεται στη χώρα μας η κατακεφαλή δαπάνη σε μισή φάση σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες. Πού πηγαίνουν τώρα στην Ευρώπη? Ποιες κατηγορίες φαρμάκων μη συνταγογραφημένων είναι αυτά που χρησιμοποιούμε κατά κύριο λόγο? Είναι τα φάρμακα που έχουν να κάνουν με τον πόνο, με το digestive σύστημά μας, με τα κρυολογήματα και το βήχα. Βλέπετε λοιπόν πώς είναι η κατανομή τους και βλέπετε ότι τα περισσότερα από αυτά, όπως είπα και στην αρχή, αυξάνεται η χρήση τους. Υπάρχει λοιπόν μια τάση προώθησης του τομέα αυτού, χρήσης των μη συνταγογραφούμενων φαρμάκων. Και εδώ θα σταματήσω ένα λεπτό και θα σχολιάσω το γεγονός ότι γίνεται πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση. Μπήκε, όπως ξέρετε, στο toolkit του ΟΣΑ η απελευθέρωση των τιμών των μη συνταγογραφούμενων φαρμάκων και η απελευθέρωση του συστήματος διανομής. Ήταν από τα κύρια θέματα
που απασχόλησε κακώς κατά την άποψή μου, γιατί δεν είναι τόσο από οικονομικής πλευράς η απελευθέρωση, όπως θα σας δείξω στη συνέχεια, κάτι που θα έπρεπε να έχει απασχολήσει μια χώρα με τα προβλήματα τα δικά μας. Θεωρώ ότι το διαστρεβλώθηκε η όλη συζήτηση. Έγινε στη βάση λάθος στοιχείων, έγινε πάρα πολύ δογματική και συναισθηματική και ξέφυγε η ουσία στο θέμα και πάει να ξεφύγει και στις μέρες μας τώρα. Πάντως είναι γεγονός ότι ορισμένες χώρες έχουν προχωρήσει στην απελευθέρωση του δικτύου διανομής και τις βλέπετε αυτές τις χώρες, αλλά βλέπετε ότι παρά το γεγονός ότι απελευθέρωσαν αυτές τις χώρες το δίκτυο διανομής, αν εξαιρέσει κανείς την Ολλανδία και λίγο εδώ την Αγγλία που έχει μια μεγάλη αλυσίδα που έχει τη δυνατότητα η Μπούπα να προωθεί, έχει τα μισά φαρμακεία της χώρας, έχει τη δυνατότητα να προωθεί τα φάρμακα που θέλει αυτή. Στις υπόλοιπες χώρες όπου υπήρξε απελευθέρωση του συστήματος διανομής τους, μάλλον δεν υπάρχει uptake. Δηλαδή οι περισσότερες πωλήσεις, όπως βλέπετε, η διάθεσή τους δηλαδή, με άλλα λόγια, εξακολουθεί να γίνεται μέσα από τα φαρμακεία. Πολύ κακό δηλαδή για το τίποτα. Δίπλα μας η Ιταλία, όταν απελευθέρωσε τον κλάδο αυτό, δεν άλλαξαν τα δίκτυα διανομής. Εξακολουθεί να δίνεται το 90% των φαρμάκων αυτό μέσα από τα φαρμακεία. Τώρα, ότι υπάρχει δυνατότητα να το πάρεις σε κάποιες περιπτώσεις και από ένα άλλο δίκτυο διανομής, όπως είναι το σούπερ μάρκετ, δεν θα έπρεπε να αποτελέσει, ας πούμε, τόσο μεγάλο σημείο τριβής σε μια χώρα, ας πούμε, με τα προβλήματα τα δικά μας. Αλλά θα σας δείξω όμως στη συνέχεια στοιχεία από μελέτη που δημοσιεύτηκε πρόσφατα, τώρα το 2014, του ΟΣΑ, όπου είδαν και συνέκριναν τις χώρες όπου βλέπετε με σκούρο μπλε, είναι οι χώρες που είναι μόνο από το φαρμακείο, αποκλειστικά, δηλαδή δεν υπάρχει άλλο δίκτυο διανομής. Και εδώ βλέπετε ότι με πράσινο χρώμα και με πιο light πράσινο είναι χώρες όπου τα μη συφά δίνονται και από ένα περιορισμένος αριθμός από αυτόν δίνονται και από άλλα δίκτυα και εδώ οι πράσινες χώρες είναι από χώρες που υπάρχει πολλά εναλλακτικά κανάλια διανομής. Και οφείλω να σας πω, δεν το λέω εγώ, το λέει ένας πολύ έγκριτος φορέας, το OBIC. OBIC είναι ένα Ινστιτούτο που έφτιαξε η Αυστριακή κυβέρνηση πριν από μια δεκαετία περίπου, όταν είχαν την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι το επίσημο Ινστιτούτο που κάνει φαρμακοοικονομικές μελέτες για λογαριασμό της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Είναι δηλαδή ο μεγαλύτερος stakeholder επιστημονικός και σύμβουλος σε ό,τι αφορά της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Και βλέπετε ότι από μια μελέτη που δημοσίευσε 18 Μαρτίου του 2014, δηλαδή πέρσι που γινόταν όλη η συζήτηση για το toolkit, τι λέει η έκθεση λοιπόν των εμπειρογνωμόνων, ότι πήρανε τις χώρες που έχουν κάνει απελευθέρωση του δικτύου διανομής, τις συγκρίναμε αυτές που δεν έχουν κάνει και είδανε ότι τουλάχιστον τα εμπειρικά δεδομένα που έχουμε στη διάθεσή μας δεν υποστηρίζουν αυτό που υποστήριζε όλη η μεταρρύθμιση και όλη η συζήτηση που έγινε, δηλαδή ότι αν απελευθερώσεις τα δίκτυα διανομής και τις τιμές τους και απελευθερώσεις γενικά όλο τον κλάδο, κάνεις δηλαδή deregulation, δεν υπάρχει μέσο τιμών. Δηλαδή όλη η συζήτηση έγινε για το τίποτα και θα ξαναγίνει πάλι τώρα, θα φαγωθούν μεταξύ τους όλοι οι θύνοντες, θα χυθεί πολύ αίμα και μελάνι, καλή ώρα για να γράφουν και οι δημοσιογράφοι. Αλλά μάλλον είναι η συζήτηση αυτή ανούσια και ανώφελη, γιατί δεν έχει δείξει η βιβλιογραφία μέχρι τώρα ότι υπάρχει επίπτωση σοβαρή, όφελος σοβαρό από την απελευθέρωση του κλάδου αυτού. Η μελέτη αυτή μάλιστα δημοσιεύτηκε πρόσφατα σε ένα από τα πιο έγκριτα επιστημονικά περιοδικά από την κυρία, εδώ αυτή η κυρία Βόγκλερ είναι η διευθύντρια αυτού του Ινστιτούτου, είναι άνθρωπος ο οποίος έχει αφαιρεθεί πολλά χρόνια στις αναλύσεις περί των φαρμάκων και βλέπετε το ερώτημα είναι που τους απασχόλησε ότι τι γίνεται στις χώρες που υπήρξε deregulation και λέει ότι δεν υπάρχει association, δηλαδή δεν υπάρχει σχέση ανάμεσα στο regulation ή στο deregulation και στις τιμές των φαρμακευτικών αυτών συσκευασμάτων και λέει ότι μάλλον οι προσδοκίες των κυβερνήσεων, των ηθινόντων, αυτών που χάραξαν πολιτική σε πολλές από αυτές τις χώρες, οι προσδοκίες τους έχουν διαψευστεί. Δηλαδή υπήρχε υπόθεση, η ακαδημαϊκή αν θέλετε, ότι αν οδηγήσει τον κλάδο αυτό σε απορρίθμιση, σε deregulation, κατάργηση δηλαδή των θεσμών, θα υπάρχουν efficiency gains, δηλαδή χαμηλότερες τιμές, αύξηση αποδοτικότητας,
αλλά αυτό δεν συνέβη. Τώρα, είναι γεγονός ότι οι μελέτες αυτές δείχνουν από την άλλη πλευρά ότι υπήρξε καλύτερη πρόσβαση για τους ασθενείς στα φάρμακα αυτά. Αλλά πού υπήρξε η πρόσβαση? Υπήρξε η πρόσβαση καλύτερη στη Δανία, στη Νορβηγία, σε χώρες που έχουν το πιο αραιό δίκτυο φαρμακείων στον κόσμο. Δηλαδή, η Δανία έχει ένα φαρμακείο ανά 17.000 άτομα και εμείς έχουμε ένα φαρμακείο ανά 1.500 άτομα. Άρα λοιπόν αυτονόητο είναι ότι το όφελος στην πρόσβαση, εδώ άμα περπατήσουμε δηλαδή 1.000 μέτρα, 1.500 μέτρα σε μια ακτίνα κανείς θα βρει 5 φαρμακεία. Άρα λοιπόν ναι μεν μπορεί να ωφελεί στην πρόσβαση σε ορισμένες από αυτές τις χώρες, όχι όμως στην περίπτωση δικιά μας με το δίκτυο που έχουμε. Εδώ βλέπετε πάλι σύμφωνα με την IMS, από μια μελέτη που έκανε πέρσι στο συνέδριο των φαρμακοποιών ο κύριος Κοφινάς, ποια είναι τα φάρμακα που τα μίσιφα που συνταγογραφούμε στη χώρα, είναι κυρίων pain killers για τη γρήπη και για το λαιμό μας και για δερματικές παθήσεις. Τώρα, αυτό που είναι άξιο αναφοράς ωστόσο, είναι ότι η χώρα μας, προσέξτε, σε σχέση με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες, έχει το μικρότερο αριθμό δραστικών ουσιών, τις οποίες έχει αξιολογήσει ο ΕΟΦ, ότι δύνατοι οι δραστικές αυτές ουσίες να ενταχθούν στη λίστα των μη συφά. Άρα λοιπόν εμείς, μάλλον ο αριθμός των φαρμάκων, το εύρος των φαρμάκων, το μη συφά, είναι πολύ μικρότερος από ό,τι στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό αποτέλεσε, αν θέλετε, και το κίνητρο για μας στην Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας σε συνεργασία με τον κύριο Κούβελα, να κάνουμε μια μελέτη για το ποιο ενδεχομένως θα ήταν το όφελος από το να αυξήσει κανείς τις δραστικές ουσίες και να έρθει στα επίπεδα των υπολείπων ευρωπαϊκών χωρών. Εδώ βλέπετε ορισμένα παραδείγματα. Είχαμε κάνει μια σύγκριση ανάμεσα σε ορισμένα φάρμακα. Είχαμε πάρει συνολικά 1.000 φάρμακα και είχαμε δει το στάτους στην Ελλάδα και το στάτους σε άλλες χώρες. Βλέπετε, εδώ ένα φάρμακο για παράδειγμα είναι συνταγογραφούμενο εδώ. Ενώ σε 13 άλλες χώρες, εδώ σε 23 άλλες ευρωπαϊκές χώρες, 22 εδώ, είναι μη συφά. Επομένως, λοιπόν, μάλλον ένα από τα θέματα που διαφοροποιεί τη χώρα μας σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες είναι ότι το εύρος της λίστας είναι μικρότερο. Επίσης, οι πωλήσεις των μη συφά, όπως σας έδειξα προηγουμένως, η κατακεφαλή δαπάνη είναι μικρότερη και οι πωλήσεις των φαρμάκων αυτών ως επί 100% του συνόλου των φαρμάκων στη χώρα μας είναι και αυτή χαμηλότερη. Σε ό,τι αφορά λοιπόν εδώ ένα σημαντικό τομέα που έχει να κάνει με την τιμολόγησή τους. Αν δείτε όλο αυτό το πίνακα που λέει τι γίνεται με την τιμολόγηση αυτών των φαρμάκων στις χώρες της Ευρώπης σε ό,τι αφορά τις τιμές του κατασκευαστή, του φαρμακείου και του wholesaler, θα δείτε ότι είμαστε από τις ελάχιστες πλέον χώρες στην Ευρώπη που οι τιμές αυτών των φαρμάκων είναι regulated, δηλαδή καθορίζονται από το κράτος. Στη συντριπτική τους πλειοψηφία, 9 στις 10 χώρες έχουν απελευθερώσει τις τιμές των μη συφά. Και αυτό, αν θέλετε, αποτέλεσε και το evidence, το τεκμήριο, ούτως ώστε η προηγούμενη τουλάχιστον κυβέρνηση να αποφασίσει να προχωρήσει σε σταδιακή απελευθέρωση των τιμών μετά το 2017. Όπως έκαναν και άλλες χώρες, δηλαδή και η Ιταλία προχώρησε σε σταδιακή απελευθέρωση. Εδώ βλέπουμε τώρα το θέμα με το distribution, δηλαδή πώς γίνεται το distribution, η διανομή των φαρμάκων αυτών. Και όπως υπενήχθηκε προηγουμένως η παρουσίασή μου, στην Ελλάδα είναι ακόμα στα φαρμακεία τα φάρμακα αυτά, αποτελεί ένα θέμα συζήτησης, αλλά σας έδειξα προηγουμένως δύο πράγματα. Ότι πρώτον, η Ευρώπη, ενώ στο θέμα της τιμολόγησης σχεδόν καθολικά, είναι απελευθερωμένες τιμές. Στο θέμα της διανομής τους είναι μισές-μισές οι χώρες, αλλά έδειξε η πρόσφατη μελέτη του ΟΣΑ και του ΟΜΠΙΚ ότι οι χώρες που πρόσφατα οδηγήθηκαν σε απελευθέρωση του δικτύου διανομής μάλλον βελτίωσαν την πρόσβαση σε χώρες που δεν είχαν πυκνό δίκτυο όπως είναι η Ελλάδα. Άρα λοιπόν αυτό το όφελος δεν το αναμένει κανείς και δεν υπήρχαν οικονομικά ωφέλη υπό την έννοια ότι δεν μειώθηκαν οι τιμές τους εκεί που οδηγήθηκε η αγορά σε απελευθέρωση. Τα φάρμακα αυτά έχουν σοβαρές θετικές επιπτώσεις για τα συστήματα υγείας όταν τα χρησιμοποιεί κανείς. Καταρχήν, σύμφωνα με διάφορες μελέτες που έχουν γίνει, μειώνουν την ανάγκη μας να επισκεφθούν τους γιατρούς. Και αυτή η ανάγκη να επισκεφθούμε τους γιατρούς, να κάνουμε επισκέψεις για γιατρούς, ωφελεί εμάς τους ιδίους, διότι μειώνει τα λεφτά που δίνουμε για την επίσκεψη, μειώνει το χρόνο.
Να ξέρετε ότι ο χρόνος που δαπανάει κανείς για να επισκεφθεί έναν γιατρό είναι πολύ μεγαλύτερος από το να βρει το φαρμακείο του, ούτε ραντεβού θέλει. Υπάρχει φαρμακείο, ειδικά σε χώρες όπου εμείς πάρα πολύ κοντά. Και ούτε χρειάζεται να πληρώσει την επίσκεψη. Επομένως, λοιπόν, υπάρχουν σημαντικές αλλαγές. Χάνουν λεφτά, δηλαδή, οι γιατροί. Ευτυχώς που δεν είναι ιατρικό το συνέδριο και μπορώ να το πω. Και κερδίζουν οι ασθενείς και τα ασφαλιστικά ταμεία από αυτήν την προαγωγή της χρήσης των μη συνταγογραφούμενων φαρμάκων. Σε πολλές περιπτώσεις, αυτά που πληρώνουν οι ασθενείς για να πάρουν out of pocket, δηλαδή απευθείας από την τσέπη τους τα φάρμακα αυτά, αυξάνονται οι δαπάνες για τους ασθενείς. Βεβαίως, μειώνεται η συμμετοχή τους όταν έχουμε να κάνουμε με συνταγογραφούμενα φάρμακα. Εδώ αυτό που θέλω όμως να τονίσω είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες που έχουν δείξει ότι κερδίζει πολλά η οικονομία μιας χώρας από το γεγονός ότι δεν χρειάζεται κανείς να φύγει από την εργασία του, να πάει να κάνει ραντεβού με τον γιατρό, να περιμένει μία ώρα το γιατρό για να του συνταγογραφήσει ένα φάρμακο. Επομένως, λοιπόν, υπάρχουν έμεσα οικονομικά ωφέλη για την οικονομία από το γεγονός ότι λείπουμε λιγότερο από την εργασία μας και επίσης το γεγονός ότι μπορούμε και έχουμε πρόσβαση άμεση στο να πάρουμε το φάρμακο, έχει βρεθεί ότι βοηθά σε πολλές περιπτώσεις να υπάρξει καλύτερη αποκατάσταση και πιο γρήγορα αποκατάσταση της υγείας μας. Επομένως, λοιπόν, υπάρχουν διαφορετικού είδους επιπτώσεις στους βασικούς stakeholders του συστήματος, που είναι οι γιατροί, οι ασθενείς και η οικονομία. Εδώ οφείλω να πω, παρέλειψα να πω ότι οι γιατροί, ναι, μεν μειώνεται, ας το πούμε έτσι, η προσβασιμότητα σε αυτούς, δηλαδή λιγότεροι ασθενείς με την προαγωγή των μη συμφά πηγαίνουν σε αυτούς, αλλά αυτό από ποιοτική πλευρά ενδεχομένως τους δίνει και περισσότερο χρόνο. Υπάρχουν δηλαδή και κάποια θετικά γύρω από αυτή την υπόθεση, τους δίνει περισσότερο χρόνο για να ασχοληθούν με τους ασθενείς. Πολύ γρήγορα, να σας πω ότι υπάρχει μεγάλη βιβλιογραφία που εξετάζει όλες αυτές τις επιπτώσεις. Βλέπετε εδώ διαφορετικές δημοσιευμένες μελέτες και τι έχουν δείξει αυτές. Επομένως, λοιπόν, υπάρχουν μελέτες που δείχνουν ότι πραγματικά η προαγωγή της χρήσης των μη συμφά μειώνει την ανάγκη για συνταγογράφηση και ιατρική παρακολούθηση. Γίνεται μια υποκατάσταση εδώ, αναδεικνύεται περισσότερο σημαντικός σε σχέση με τον γιατρό ο φαρμακοποιός, και αυτό βεβαίως σημαίνει ότι ο φαρμακοποιός πρέπει να είναι καλύτερα καταρτισμένος, καλύτερα πληροφορημένος και πρέπει να αφιερώνει χρόνο στους ασθενείς στην περίπτωση της αυτοφροντίδας. Ωστόσο, οφείλω να σας πω ότι υπάρχουν στη βιβλιογραφία και ορισμένες μελέτες που λέει ότι εντάξει, δεν είναι πανάκια, πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί όταν χορηγούμε μη συμφά, διότι εκλείπει, μειώνεται η ιατρική παρακολούθηση. Επομένως, λοιπόν, χρειάζεται λίγο προσοχή για να είμαστε σίγουροι, παρά το γεγονός ότι είναι ασφαλή τα φάρμακα αυτά, γι' αυτό είναι και μη συμφά. Πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι υπάρχει η κατάλληλη παρακολούθηση, η κατάλληλη εκπαίδευση και η κατάλληλη κουλτούρα, ώστε να μην αποβεί εις βάρος της ασφάλειας και της ποιότητας φροντίδας. Σε ό,τι αφορά τους ίδιους τους καταναλωτές, υπάρχει στη βιβλιογραφία, υπάρχουν μελέτες που δείχνουν ότι αυξάνεται η πρόσβαση των ασθενών στα φάρμακα, δημιουργούνται εναλλακτικές λύσεις, αλλάζει το καταναλωτικό πρότυπο των ασθενών και θεωρούν μάλιστα τα φάρμακα αυτά πιο ασφαλή. Όταν ένα φάρμακο καταταγεί στα μη συμφά, τείνουν οι ασθενείς να τα θεωρούν πολύ πιο ασφαλή εξαιτίας και του τρόπου και της μεθοδολογίας με την οποία καταλήγουμε στο να κατατάξουμε τα φάρμακα σε μη συμφά. Και βεβαίως υπάρχουν σοβαρά ωφέλη για τα ασφαλιστικά ταμεία, από την έννοια ότι όταν ένα φάρμακο καταταγεί σε αυτήν την κατηγορία και δεν είναι πλέον συνταγογραφούμενο, το πληρώνουμε από την τσέπη μας και επομένως υπάρχει οικονομικό όφελος. Ωστόσο, επειδή μίλησα πάρα πολύ για τα οικονομικά ωφέλη της αυτοθεραπείας, οφείλω να αναγνωρίσω και να μην παραλείψω και τους δυνητικούς κινδύνους, σύμφωνα με το New England Journal of Medicine, ότι αν δεν είναι καλά εκπαιδευμένοι οι ασθενείς, πολλές φορές μπορεί να κάνουν λάθος διάγνωση, έτσι, και αυτό χρειάζεται καλά πληροφορημένους ασθενείς, πολλή πληροφορία. Μπορεί καμιά φορά η αυτοθεραπεία να καθυστερήσει την συνταγογραφούμενη θεραπεία. Μπορεί οι ασθενείς να μην πάρουν το κατάλληλο φάρμακο και αυτό σημαίνει ότι ή την κατάλληλη δόση, και αυτό αναδεικνύει τη σπουδαιότητα του ρόλου του φαρμακοποιού για την αυτοθεραπεία. Αυξάνει, όπως είπαμε, το κόστος για τους ασθενείς και πολλές φορές δεν πρέπει να ξεχνάμε, υπάρχει εκτεκταμένη βιβλιογραφία, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, ξέρω ότι έχουμε και έγκριτους καθηγητές σήμερα μαζί μας, τα φάρμακα έχουν interactions μεταξύ τους. Όταν πάει ο άλλος και πάρει το φάρμακό του από το φαρμακείο και δεν μπει στο φαρμακοποιό, ότι παίρνει και 5 άλλα φάρμακα μαζί, μπορεί να έχουμε, ας το πούμε έτσι, προβλήματα και υπάρχει βιβλιογραφία πάνω σε αυτό. Τώρα λοιπόν, τελειώνοντας, θέλω να σας δείξω μια οικονομική ανάλυση που κάναμε. Το κίνητρο της ανάλυσής μας ήταν ότι η Ελλάδα, όπως σας έδειξα προηγουμένως,
υποχρησιμοποιεί τα μισηφά. Και η λίστα που έχουμε, αν και βεβαίως με αφορμή αυτή τη μελέτη, ο κύριος Κούβελας πέρυσι το καλοκαίρι, που θα τον παρακαλούσαμε, προσέχει να μην παίζει με το κινητό του, ο κύριος Κούβελας προσπάθησε να διευρύνει τη λίστα τότε το καλοκαίρι και τον ευχαριστούμε γι' αυτό. Αλλά τότε, όταν ξεκινήσαμε τη μελέτη αυτή, πράγματι, όπως σας έδειξα, η λίστα στην Ελλάδα ήταν πολύ μικρότερη σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες. Θέλαμε λοιπόν να εκτιμήσουμε ποια θα ήταν η επίπτωση της διεύρυνσης της λίστας στην Ελλάδα και αν η λίστα γινόταν όπως στις υπόλοιπες χώρες. Φτιάξαμε λοιπόν ένα οικονομικό μοντέλο. Μάλιστα, με χαρά είδαμε ότι εκτός από το συνέδριο, το Παγκόσμιο Συνέδριο της Φαρμακοοικονομίας, τώρα στο συνέδριο την περασμένη εβδομάδα στη Βαρκελόνη παρουσιάστηκε πάλι αυτή η μελέτη. Τι κάναμε λοιπόν, τρέξαμε τρία βασικά σενάρια. Τι θα γίνει αν από την αρνητική λίστα πάρουμε το 50% των φαρμάκων, επιλεγμένων βεβαίων φαρμάκων, και τα πάμε στη λίστα των ΜΗΣΥΦΑ και 5% των φαρμάκων από την θετική λίστα. Αυτά τα φάρμακα που πήραμε, τα πήραμε με βάση τη βιβλιογραφία, δεν πήραμε τυχαία. Επίσης, ζητήσαμε από τον κύριο Κούβελα να κάνει την ίδια άσκηση μόνος του, χωρίς τον επηρεάσουμε. Και ο κύριος Κούβελας κατέληξε και αυτό στο συμπέρασμα ότι μπορείς να πάρεις το 57% των φαρμάκων από την αρνητική λίστα και ήταν πιο συντηρητικός από εμάς, το 2,3% των φαρμάκων από τη θετική λίστα εκείνη την εποχή και να τα πας στη συγκεκριμένη λίστα, τον ΜΗΣΥΦΑ. Και με βάση βιβλιογραφική ανασκόπηση επίσης, είδαμε ποια είναι τα φάρμακα αυτά, είδαμε και πήραμε φάρμακα που είναι τουλάχιστον σε 7 άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Αν ένα φάρμακο ήταν σε 7 ευρωπαϊκές χώρες στη λίστα αυτή, το πήραμε και είπαμε, άντε να δούμε τώρα τι θα γίνει, ποιες θα είναι οι επιπτώσεις, αν το βάλουμε στην ελληνική λίστα στο ΜΗΣΥΦΑ. Αλλά βλέπετε ότι πόσο κοντά ήταν οι εκτιμήσεις αυτές. Με βάση τις 7 χώρες, καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι 42% των φαρμάκων από την αρνητική λίστα και 4,3% των φαρμάκων από τη θετική λίστα θα μπορούσαν να ενταχθούν στη λίστα των μη συνταγογραφών φαρμάκων. Και τι κάναμε λοιπόν. Εκτιμήσαμε στο οικονομικό μοντέλο τι θα γίνει με τις επισκέψεις γιατρούς, με την απώλεια εξαιτίας της επισκέψεων αυτών, την εργασία και το κόστος του χρόνου και της μεταφοράς όταν φεύγει το φάρμακο από την αρνητική λίστα και πάει στη θετική. Το φάρμακο στην αρνητική λίστα ούτως ή άλλως το πληρώνει ο ασθενής από την τσέπη του, επομένως λοιπόν δεν υπάρχει οικονομικό όφελος ή μεταβολή για το ασφαλιστικό ταμείο. Ωστόσο, όταν το φάρμακο φεύγει από τη θετική λίστα και πάει στη λίστα των ΜΗΣΥΦΑ, πέρα από τις άλλες επιπτώσεις, έχει και το γεγονός ότι εξοικονομεί πόρους στο ασφαλιστικό ταμείο που δεν πληρώνει την επίσκεψη στο γιατρό, όπως επίσης δεν πληρώνει και το κόστος του φαρμάκου. Πήραμε λοιπόν πάρα πολλά στοιχεία για τον ελληνικό πληθυσμό, για την ηλικιακή του κατανομή και την κοινωνική του ομάδα, για τις επισκέψεις στο σύστημα υγείας, για τις συνταγές που συνταγογραφούνται κάθε φορά στην επίσκεψη και τις εξετάσεις, για το κόστος αυτών, για τις απουσίες που σχετίζονται με την ασθένεια και γίνεται χρήση των ΜΗΣΥΦΑ. Όλα αυτά λοιπόν τα βάλαμε σε ένα μοντέλο. Βλέπετε το μοντέλο αυτό, όπου τρέξαμε τα διαφορετικά σενάρια. Το είχαμε φτιάξει με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορεί κανείς να αλλάζει τις παραδοχές του μοντέλου. Και τρέξαμε αυτά τα τρία σενάρια για το 2012. Όχι, δεν ισχύουν πλέον τόσο πολύ τα οικονομικά δεδομένα, γιατί έχουν αλλάξει λίγο οι τιμές. Απλά τα μεγέθη καταδεικνύουν μια τάση. Και τι εκτιμήσαμε λοιπόν. Εκτιμήσαμε τα παραπάνω. Πρώτον, ότι από τη μείωση των ιατρικών επισκέψεων και τη μείωση της φαρμακευτικής δαπάνης θα δύναται να υπάρξει ένα όφελος για τον ΕΟΠΗ. Σε τιμές 2012 δεν θα έχουν αλλάξει πάρα πολύ αυτά, αλλά δύναται να υπάρξει ένα όφελος ανάλογα με το σενάριο που χρησιμοποιήσει κανείς, ανάμεσα στα 100 και στα 200 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή, πολύ σημαντικό νούμερο, έτσι. Εδώ 100 εκατομμύρια, έτσι για να συγκρίνουμε, είναι το ΕΚΑΣ που ζήτησε χθες η Τρόικα να καταργηθεί σταδιακά. Με συγχωρείτε για το Τρόικα, οι θεσμοί. Λοιπόν, μεταξύ 100 και 200 εκατομμυρίων μπορεί να γλιτώσει ο ΕΟΠΗ από φάρμακα και επισκέψεις γιατρούς, αν επεκταθεί η λίστα των ΜΗΣΥΦΑ στην Ελλάδα στα επίπεδα που έχουν οι υπόλοιπες χώρες, όχι τίποτα excessive, να φτάσει στα επίπεδα των άλλων χωρών. Υπάρχουν λοιπόν ένα μέρος του κόστους, το αναγνωρίζουμε αυτό, έτσι. Θα μετακυληθεί σε ό,τι αφορά τη φαρμακευτική δαπάνη, θα μετακυληθεί στους ασθενείς. Βλέπετε ότι θα είναι ένα σενάριο που είναι ανάμεσα στα 15 και στα 120 εκατομμύρια. Ωστόσο, γλιτώνει οι ασθενείς κάποια χρήματα εξαιτίας του γεγονότος ότι δεν πληρώνουν συμμετοχές για τις επισκέψεις στους γιατρούς, αλλά ένα μέρος δηλαδή από την επιβάρυνση στη φαρμακευτική του δαπάνη γίνεται offset από την μη συμμετοχή στις επισκέψεις και βεβαίως έχει ένα μεγάλο όφελος οικονομία. Τελειώντας, να σας πω ότι εκτιμήσαμε το net effect
Κάπου κοντά στα 150 εκατομμύρια ευρώ μπορεί να ωφεληθεί η ελληνική οικονομία, και αυτό είναι ένα μεγάλο μήνυμα που θέλω να σας αφήσω. Ένα μεγάλο όφελος λοιπόν οικονομικό και για τους ασφαλιστικούς φορείς και για την οικονομία, αν απλά χρησιμοποιήσουμε τα ΜΣΦ όπως τα χρησιμοποιούν οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι, όχι τίποτα παραπάνω ή παρακάτω από αυτό. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ήταν λίγο για να προειδεάσει τη συζήτηση που έρχεται. Προσπάθησα να πω λοιπόν ότι έχει γίνει πολύ στήρα συζήτηση στη χώρα γύρω από αυτό το θέμα, ότι αποτελεί μια παγκόσμια τάση και ότι αν φτάσουμε στα ίδια επίπεδα με τις υπόλοιπες χώρες, ενδεχομένως να επιτύχουμε σοβαρά οικονομικά ωφέλη εν καιρό οικονομικής κρίσης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.